Ναι. Θα σας παρουσιάσουμε ένα βιντεάκι πώς κάνουμε τους ζουρνάδες. Εδώ βλέπουμε τα ξύλα που έχουμε επιλέξει για να κάνουμε το όργανο. Τα ξύλα μας είναι διάφορα. Έχουμε δαμάσκηνο, έχουμε καρυδιά, ελληνική και αφρικάνικη. Έχουμε βερίκοκο, έχουμε κεράσι και άλλα πολλά. Αφού έχουμε τα ξύλα, τα τρυπάμε μία στο κέντρο και τα αφήνουμε τουλάχιστον 3-4 χρόνια για να ξεραθούν, να φύγει η υγρασία από πάνω τους. Και αφού δούμε ότι το ξύλο έχει τραβήξει όλη την υγρασία, το παίρνουμε και το βάζουμε στο τόρνο και αρχίζουμε και το δουλεύουμε. Έχουμε βάλει το ξύλο επάνω στο τόρνο και αρχίζουμε και το δουλεύουμε. Εδώ βλέπουμε ότι το όργανο σχεδόν το έχουμε έτοιμο. Το βγάζουμε από τον τόρνο και πάμε να κάνουμε τις τρύπες. Εδώ βλέπουμε ότι τα όργανα έχουν τελειώσει. Είναι έτοιμα. Αυτή είναι η μάνα που μπαίνει στο πάνω μέρος του οργάνου. Και μέσα εδώ βάζουμε το κανέλι. Το μεταλλικό μέρος λέγεται το κανέλι και πάνω είναι το καλαμάκι. Το βάζουμε μέσα να πατήσει κάτω, να κάνει το κλακ και το όργανο είναι έτοιμο για να το παίξουμε. Σε κάποιο άλλο βίντεο θα δείτε τα παίζουμε κιόλας. Ευχαριστούμε πολύ.